Λοιπόν, αγαπητοί πρόεδροι και εκπρόσωποι των σωματείων, αγαπητοί εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης, σας καλωσορίζουμε στην ετήσια Γενική Συνέλευση της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρισης για το 2022. Μια συνέλευση η οποία είναι εκλογική, καθώς το Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΟΚ ολοκληρώνει τον τετραετή κύκλο του 2018-2022. Δυστυχώς, οι τελευταίες μέρες σημαδεύτηκαν με μια πολύ δυσάρεστη είδηση, αυτή την απώλεια της απώλειας ενός από τους στρατιώτες και παράλληλα στρατηγού του Κυπριακού Αθλητισμού, του κ. Ντίνου Μιχαηλίδη, ο οποίος πέρα από τη θέση του Προέδρου της Κυπριακής Ολυμπιακής Επιτροπής από το 2016 έως το 2020, διετέλεσε και Πρόεδρος της Ομοσπονδίας μας από το 1998 μέχρι το 2000. Για να αποτίσουμε λοιπόν φόρο τιμής, θα παρακαλέσω να κρατήσουμε ενός λεπτού σιγή στη μνήμη του Ντίνου Μιχαηλίδη. Ευχαριστούμε πολύ. Αιωνία του η μνήμη. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να καλέσω τον πρόεδρο της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρισης, τον κύριο Ανδρέα Μουζουρίδη, για ένα καλωσόρισμα και για την έναρξη του απολογισμού του έργου του Διοικητικού Συμβουλίου κατά την τελευταία τετραετία. Αγαπητοί φίλοι, φίλοι εκπρόσωποι των μέσων μαζικής επικοινωνίας, να σας ευχαριστήσω που ανταποκριθήκατε στη σημερινή μας πρόσκληση και δίνετε το παρόν σας στη Γενική Συνέλευση, αλλά κυρίως για τη στήριξη που δίνετε στην Ομοσπονδία μας και στην οικογένεια του μπάσκετ. Όπως είπα πολλές φορές, η δική σας συμβολή είναι μεγάλη και πάντα σας βλέπουμε σαν συνεργάτες, όπου μέσα από τη δική σας δουλειά φτάνει στον κόσμο το δικό μας έργο. Η σημερινή ανασκόπηση του έργου μας γίνεται παράλληλα με την Γενική Συνέλευση της Ομοσπονδίας για έναν απολογισμό της δικής μας παρουσίας σαν Διοικητικό Συμβούλιο αυτήν την τετραετία, αλλά και για να ενημερώσουμε για το όραμά μας και τον τρόπο που χαράσουμε την πορεία του αθλήματός μας. Να μου επιτρέψετε πριν ξεκινήσω να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω για τη σημερινή τους παρουσία τους επίσημους προσκεκλημένους μας, τον Πρόεδρο της Κυπριακής Ολυμπιακής Επιτροπής και πρώην Πρόεδρο της Ομοσπονδίας μας, κύριο Γιώργο Χρυσοστόμου, το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Κυπριακού Οργανισμού Αθλητισμού και φίλην του αθλήματος, Καλή Χατζιωσήφ, τον πρώην Πρόεδρο της ΚΟΚ και καλό φίλο, Λουί Δημητρίου, τον πρώην Αντιπρόεδρο μας, κύριο Στέλιο Μακρύδη, τους Πρόεδρους των Συνδέσμων, Προπονητών, Διαιτητών, Κριτών και καλαθοσφαιριστών. Διοικητικά, φίλες και φίλοι, σε αυτήν την αίθουσα βρίσκονται οι Προέδροι της τελευταίας δεκαετίας, αλλά δυστυχώς ο Θεός επέλεξε να πάρει από κοντά μας τον πρώην Πρόεδρο της ΚΟΚ κατά την περίοδο 1998-2000, Ντίνο Μιχαηλίδη, αιωνία του η μνήμη και θα τον θυμόμαστε πάντα για το έργο που επιτέλεσε για το άθλημά μας. Αγαπητοί Πρόεδροι και εκπροσώποι των σωματείων, αγαπητοί συνάδελφοι στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας, όταν τον Ιούνιο του 2018 τα σωματεία μας τίμησαν με την ψήφο τους, εκλέγοντάς μας μέσα από έναν καθαρό αποτέλεσμα στην Προεδρία της Ομοσπονδίας, είχαμε μπει όλοι μαζί στο Διοικητικό Συμβούλιο ότι θέλουμε να αφήσουμε το στίγμα μας σαν ένα Διοικητικό Συμβούλιο των λόγων, των έργων και όχι των λόγων. Βέβαια, μέσα από τα έργα προκύπτουν πολύ θετικά λόγια από όλες τις πλευρές και αυτή είναι η καλύτερη επιβράβευση των προσπαθειών μας και μια μεγάλη ηθική ικανοποίηση ότι βάζουμε με τις αποφάσεις μας τον μπάσκετ σε στέρες βάσεις για το παρόν, αλλά κυρίως για το μέλλον. Ήταν επιλογή μας λοιπόν να μην μιλάμε πολύ, αλλά να παράγουμε έργο και να δημιουργήσουμε εκείνες τις συνθήκες που θα διατηρήσουν το κυπριακό μπάσκετ στο σωστό δρόμο, όπως έπραξαν βεβαίως οι προκατόχοι μου, και αν είναι δυνατόν να το βάρουμε ένα βήμα πιο πάνω. Για να γίνουμε απόλυτα κατανοητοί, χωρίζουμε σε ενότητες τα στοιχεία που θα θέσουμε ενώπιόν σας, κάνοντας πιο εύκολο και το δικό σας έργο, αλλά κυρίως για να κατανοήσει και ο κόσμος τον τρόπο που περιφθήκαμε την τελευταία τετραετία. Ο καθρέφτης κάθε αθλήσματος, φίλες και φίλοι, είναι η εικόνα που βγάζουν οι ομάδες και οι αθλητές στο γήπεδο. Ξέραμε εκ των προτέρων ότι το εγχείρημα μας ήταν δύσκολο, αλλά είχαμε να επιλέξουμε ανάμεσα σε δύο δρόμους. Είτε θα αφήναμε τα πράγματα σε μια πορεία που κατά τη γνώμη μας δεν ήταν προς τη σωστή κατεύθυνση, είτε θα μπαίναμε στη διαδικασία να παλέψουμε για να αντιστρέψουμε την κατάσταση μέσα σε όχι και τόσο ευνοϊκές συνθήκες. Επιλέξαμε τον δύσκολο δρόμο και σήμερα μπορούμε να αισθανόμαστε περήφανοι, γιατί το άθλημά μας προχωρά και προοδεύει, έχοντας την προοπτική να συνεχίζει να βάζει γέρες βάσεις για το μέλλον. Ενισχύσαμε μέσα από το πλάνο που ακολουθήσαμε όλες τις διοργανώσεις. Πετύχαμε την αύξηση των ομάδων στην πρώτη κατηγορία από 7 που ήταν το 18 σε 12 που συμμετέχουν στη φετινή ΟΠΑΠ Basket League, επιστρέφοντας εκεί όπου ανήκουν παραδοσιακές ομάδες όπως η ΑΕΛ, ο Αχιλλέας Καμακλείου, η Ενάδα Ιουδομετίου, η Ανόρθωση που είναι από τα ιδρυτικά μέλη της Ομοσπονδίας. Στα πρωταθλήματά μας έχουν επιστρέψει βεβαίως ο Διγενής Μόρφου και η ΠΑΕ Κερίνιας, ιστορικά σωματεία και αυτά και ιδρυτικά μέλη της Ομοσπονδίας.
Αναβαθμίστηκαν όλες οι διοργανώσεις, δώσαμε έμφαση και στα αναπτυξιακά πρωταθλήματα, προκειμένου να βάλουμε τις βάσεις για τους μελλοντικούς πρωταγωνιστές και συνεχίζουμε την προσπάθεια για να πετύχουμε το καλύτερο δυνατόν αποτέλεσμα. Έχουμε ανταγωνιστικές διοργανώσεις τόσο στους άντρες όσο και στις γυναίκες, ακόμα και στις μικρότερες ηλικίες, και καταρθώσαμε να επαναφέρουμε στη συνείδηση του κόσμου ότι πρόκειται για το άθλημα που έχει παρόν και μέλλον, προσφέροντας πολλές συγκινήσεις. Σημειώνω σε αυτό το σημείο, κάτι το οποίο θα αναλύσουμε πιο κάτω, ότι τα τελευταία δύο χρόνια είχαμε επίσης να διαχειριστούμε την πανδημία του κορονοϊού και τα όποια προβλήματα αυτή προκάλεσε. Πήραμε αποφάσεις, θεωρώ εκ των υστέρων οι περισσότερες από αυτές σωστές. Παρόλα αυτά, σημειώνουμε ότι προκλήθηκαν προβλήματα που δεν μπορούσαν να ξεπεραστούν όλα και προσπαθήσαμε να λειτουργήσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα μέσα στο πλαίσιο βεβαίως των κυβερνητικών διαταγμάτων και περιορισμών. Δώσαμε ιδιαίτερη βαρύτητα σε αναπτυξιακά θέματα, θέλοντας να βάλουμε πολύ στερεές βάσεις για το μέλλον της καλαθόσφαιρας. Να δώσουμε όλα τα απαραίτητα εφόδια στους αυριανούς πρωταγωνιστές και πέραν από τις παραδοσιακές διοργανώσεις, πλέον έχουν καθιερωθεί τόσο τον Junior MBA Cyprus, με τη συμμετοχή μεγάλου αριθμού παιδιών από τη μέση εκπαίδευση, όσο και το πρωτάθλημα Μίλκο για παιδιά κάτω των 8 χρονών. Επίσης, στηρίξαμε έκπρακτα τον Κύπριο καλαθοσφαιριστή, την Κύπριαν καλαθοσφαιρίστρια, καθώς μόνο με αυτόν τον τρόπο το άθλημα μας έχει το μέλλον, θα έχει το μέλλον που όλοι προσδοκούμε. Αναλαμβάνοντας, βρήκαμε έναν καθεστώς που κατά τη δεδομένη στιγμή ήταν σωστό, με τη συμμετοχή 5 ξένων στο πρωτάθλημά μας και θα έπρεπε βεβαίως να δράσουμε όχι με βεβαιασμένες κινήσεις, αλλά με σωστό και μελετημένο πλάνο. Είμαστε περήφανοι και ικανοποιημένοι που βλέπουμε τις αποφάσεις μας να αποφέρουν τεράστιο όφελος για τον Κύπριο καλαθοσφαιριστή και κατ' επέκταση για το άθλημά μας. Μειώσαμε τους ξένους σε 3 και παράλληλα δώσαμε ευκαιρίες σε Κύπριους καλαθοσφαιριστές να αγωνίζονται και να εξελίσσονται. Αυτό βέβαια είναι κάτι το οποίο βρίσκεται σε συνεχή αξιολόγηση. Δεν υπάρχει μαγικός αριθμός, φίλες και φίλοι. Βλέποντας όμως τα θετικά και τα αρνητικά του, και δεν θα διστάσουμε βεβαίως να προβούμε σε τροποποιήσεις όπου χρειάζεται, σε συνεννόηση βεβαίως με εσάς, τα σωματεία μέλη μας. Είδαμε με χαρά κυπριακές ομάδες να διαπρέπουν στην Ευρώπη με αποκορύφωμα την πρόκριση του κεραυνού Στροβόλου στους ομίλους του Champions League. Είμαστε βέβαιοι πως παρόμοιες επιτυχίες στα ευρωπαϊκά κύπελλα θα δούμε και τα επόμενα χρόνια. Τονίζω, όπως είπα και πιο πάνω, εκεί όπου χρειάζεται ρύθμιση λόγω συμμετοχής ομάδων μας στην Ευρώπη, θα δούμε τους τρόπους που μπορεί αυτό να γίνει, καθώς από τη στιγμή, και είναι αλήθεια να το πούμε, ότι λόγω και του περιορισμού των 3 ξένων, οι ομάδες μας βρίσκονται σε καθαρό μειονέκτημα, γιατί τα περισσότερα πρωταθλήματα αγωνίζονται με 6 ξένους. Το μεγαλύτερο όφελος που είχαμε όμως ήταν η αύξηση των σωματείων μέλων της ΚΟΚ, αλλά και η αύξηση των αγωνιστικών τμήματων στα αναπτυξιακά πρωταθλήματα, όπως και των νεαρών καλαθοσφαιριστών που αγωνίζονται στα πρωταθλήματα αυτά. Έχουμε αυτή τη στιγμή 230 αγωνιστικά τμήματα και 4.000 περίπου καλαθοσφαιριστές και καλαθοσφαιρίστριες, αριθμό διπλάσιο σχεδόν σε σχέση με 7 χρόνια πριν. Τώρα βεβαίως καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε ένα άλλο πρόβλημα, εμείς το ονομάζουμε καλό πρόβλημα. Οι ακαδημίες μας έχουν γεμίσει, ήδη βλέπουμε με ικανοποίηση τις ομάδες μας να ξεκινούν πλέον τμήματα από 6 με 8 χρόνων, που είναι και η στρατηγική της ΚΟΚ. Και τα διαθέσιμα κλειστά, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, δεν έχουν άλλες ώρες και διαθεσιμότητα. Επομένως, πρέπει όλοι μαζί να βρούμε δημιουργικές λύσεις. Να είστε βέβαιοι ότι με σύμπνοια κοινότητα θα βρούμε και αυτές τις λύσεις. Εθνικές ομάδες. Ένας από τους κύριους στόχους μας ήταν η δημιουργία ανταγωνιστικών συνόλων στις εθνικές ανδρών και γυναικών, αλλά και οι επιτυχίες που θα έρχονταν από τις μικρές μας εθνικές, οι οποίες στη συνέχεια θα τροφοδοτούν τις εθνικές ομάδες ανδρών και γυναικών. Καταφέραμε τα προηγούμενα χρόνια στο κομμάτι των αναπτυξιακών εθνικών να χτίσουμε δυνατές ομάδες με πολύ ταλαντούχους καλαθοσφαιριστές και καλαθοσφαιρίστριες. Πετύχαμε να φέρουμε διακρίσεις με χρυσά μετάλλια όπου συμμετείχαμε σε επίπεδο τρίτης κατηγορίας και θετικές εμφανίσεις σε επίπεδο β' κατηγορίας, στο οποίο επίπεδο θέλουμε να καθιερωθούμε σαν μια υπολογίσιμη δύναμη στο μέλλον. Στην Εθνική Γυναικών έχουν μπει γερές βάσεις για δημιουργία μιας πολύ ισχυρής ομάδας τα επόμενα χρόνια και να είστε σίγουροι πως αν συνεχίσουμε την πορεία αυτή, σύντομα θα έχουμε τις πρώτες επιτυχίες και τα πρώτα μετάλλια για την Εθνική Γυναικών. Βεβαίως, αυτό το είχα γράψει πριν να γνωρίζω την επιτυχία της Εθνικής Γυναικών, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, στο 3x3 FIFA Euro Cup Qualifier. Οπότε η Εθνική Γυναικών 3x3 για πρώτη φορά θα αγωνιστεί τον Σεπτέμβριο στην Αυστρία στο Ευρωμπάσκετ του 3x3.
Στο κομμάτι της Εθνικής Αντρών έχει γίνει πολύ μεγάλη ανανέωση του ρόστερ της ομάδας μας από το 2018 μέχρι και σήμερα, με το μέσο όρο ηλικίας να πέφτει από τα 33 χρόνια στα 25 με 26. Πολλοί νεαροί καλαθοσφαιριστές πήραν την ευκαιρία να κληθούν στην Εθνική Αντρών και κάποιοι πήραν σημαντικό χρόνο συμμετοχής και ρόλο στο αντιπροσωπευτικό μας συγκρότημα. Βεβαίως, θυσιάσαμε κάποια αποτελέσματα με στόχο να δημιουργήσουμε μια ισχυρή Εθνική Αντρών τα επόμενα χρόνια. Και πιστέψτε με, αυτό θα αρχίσει να αποδίδει σύντομα. Πιστεύουμε πολύ στο όραμα και το πλάνο της εθνικής μας ομάδας και με την έλευση του νέου μας ομοσπονδιακού προπονητή Χριστόφορου Λιβαδιώτη, είμαστε βέβαιοι για τη θετική πορεία που θα έχει η Εθνική Αντρών τα επόμενα χρόνια, με φυσικά αποκορύφωμα τη μεγαλύτερη επιτυχία εθνικής ομάδας στην Κύπρο, όπου για πρώτη φορά θα υπάρξει συμμετοχή σε τελική φάση Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος στο Ευρωμπάσκετ του 2025. Φίλες και φίλοι, το πρώτο ομαδικό άθλημα στην Κύπρο που θα παίξει σε τελική φάση Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Και πιστέψτε με, δεν θα είμαστε απλά κομπάρσεις σε αυτόν τον ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Θέλουμε να έχουμε πολύ καλή παρουσία και να θέσουμε τις βάσεις για να βρισκόμαστε σε αυτές τις διοργανώσεις, γιατί όχι και στο μέλλον. Διεθνείς διοργανώσεις στην Κύπρο, το επόμενο μας κεφάλαιο. Αναλαμβάνοντας τα νέα της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρισης μαζί με τους συνεργάτες μου, θέσαμε έναν πλάνο τετραετίας, το οποίο περιλαμβάνει την ανάληψη διεθνών διοργανώσεων μέσω των διαδικασιών της FIBA. Δεν ήταν εύκολο, ούτε απλό το εγχείρημα μας. Οι δύο πρώην Προέδροι γνωρίζουν τις δυσκολίες που αντιμετώπιζαν και ήδη. Αλλά θέσαμε ψηλά τον πύχη για να εξελίξουμε και να αναπτύξουμε την τεχνογνωσία και την ικανότητά μας σε όσο το δυνατό ψηλότερο επίπεδο. Δουλέψαμε συλλογικά και φέραμε σε πέρας με απόλυτη επιτυχία κάθε πρόκληση που βρήκαμε ενώπιόν μας. Ακόμα και με το μεγαλύτερο εμπόδιο, αυτόν της πανδημίας του κορονοϊού. Μπορέσαμε και αναλάβαμε δύο διοργανώσεις με τη μορφή bubble, φούσκας δηλαδή, που εφαρμόστηκαν και αφορούσε τόσο των ομιλών του κεραυνού Στροβόλου στο Champions Basket League, επίσης το 2020, όσο και των ομιλών της Εθνικής Αντρών, επίσης το 2020. Θέλοντας με μέσω αυτών του τρόπου να δώσουμε στο σωματείο μας έστω και αυτόν το κάποιον πλεονέκτημα έδρας στην προσπάθειά του και είμαστε σωστοί και σε αυτήν την απόφαση, καθώς η ομάδα του κεραυνού προκρίθηκε. Επίσης, η FIBA μας εμπιστεύτηκε για δύο διαδοχικές χρονιές το Ευρωπαϊκό Γυναικών Μικρών Χωρών το 2021 και το 2022. Ενώ διοργανώσαμε και τα προκριματικά του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος 3x3 με απόλυτη επιτυχία, κάτι το οποίο θα πράξουμε και το 2023 βάσει της σχετικής συμφωνίας που έχουμε υπογράψει με τη FIBA. Δώσαμε εξετάσεις σε πολλά μέτωπα όσον αφορά τις διοργανώσεις και τις περάσαμε με βαθμό άριστα. Δεν το λέμε φυσικά εμείς. Και δεν περιαυτολογούμε. Δεν είναι πρόθεσή μας αυτό. Αλλά το αποδεικνύουν τα εύσημα που πήραμε από τη FIBA και η τεράστια εμπιστοσύνη που έδειξε έμπρακτα το προηγούμενο μήνα, αναθέτοντάς μας την διοργάνωση του ομίλου του Ευρωμπάσκετ του 2025. Το λέω με συγκίνηση. Το Ευρωμπάσκετ 2025 στη μικρή μας Κύπρο. Μια διοργάνωση που δεν είναι απλά μια καλαθοσφαιρική υπόθεση, αλλά μια διοργάνωση και είναι το στοίχημα όλης της Κύπρου και είμαστε βέβαιοι ότι θα το κερδίσουμε ανταποκρινόμενοι στο ψηλότερο επίπεδο βάλλοντας και βάζοντας παράλληλα το άθλημα μας σε άλλη βάση. Με την ευκαιρία που μου δίνεται, θα ήθελα για ακόμα μια φορά να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου την Κυπριακή Κυβέρνηση, προσωπικά τον Υπουργό Οικονομικών κ. Κωνσταντίνο Πετρίδη, διότι ήταν από την πρώτη ημέρα μέλος αυτής της ομάδας, τον πρόεδρο της ΚΟΕ για τη δική του συνεισφορά, τον προηγούμενο πρόεδρο, τον κύριο Λουί Δημητρίου, για τη δική του βοήθεια, τον Μάρκ Λυρίδη, που ανάλαβε το δύσκολο έργο της υποβολής της αίτησής μας, κυρίως τον γενικό μας διευθυντή, τον Άθων τον Εντενίου, και των Κυπριακών Οργανισμών Αθλητισμού. Τολμήσαμε, φίλες και φίλοι, να βάλουμε τόσο ψηλά τον πύχη και πείσαμε την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία με πράξεις ότι η μικρή μας Κύπρος μπορεί να φέρει σε πέρας ακόμα και τόσο μεγάλης εμβέλειας διοργανώσεις. Η Ομοσπονδία μας δεν ακολούθησε τις τάσεις της εποχής, αλλά σε κάποιους τομείς πρωτοπόρησε με την εξέλιξή της στον τομέα των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Είναι άλλωστε ο πιο άμεσος τρόπος επικοινωνίας με τον κόσμο και αναπτύξαμε το δικό μας δίκτυο, το οποίο συνεχώς αυξάνεται με το κοινό να αγκαλιάζει τις δράσεις της Ομοσπονδίας. Διατηρούμε ενεργούς λογαριασμούς στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube, στο TikTok, με ταχαίους αυξανόμενους ρυθμούς από τον κόσμο που τα ακολουθεί. Ενώ παράλληλα μέσα από άλλους μηχανισμούς βάλαμε τον μπάσκετ σε κάθε σπίτι με εύκολη πρόσβαση. Μέσω του CPF TV υπάρχουν τοποθετημένες αυτόματες κάμερες σε όλα τα γήπεδα, πρωτοπορώντας στον τομέα αυτό. Φέτος δείξαμε ζωντανά περίπου 300 παιχνίδια σε διάφορα πρωταθλήματα.
Ο στόχος μας για την επόμενη χρονιά είναι να πάμε στα 500. Επίσης, προχωρήσαμε και σε άλλες δράσεις προώθησης του αθλήματος μέσω των CPF Podcast και άλλων ενεργειών προβολής και επικοινωνίας με το κοινό μας. Ένας τομέας που δώσαμε μεγάλη βαρύτητα και είμαστε ευτυχείς που βρήκαμε σωστή ανταπόκριση είναι οι σχέσεις μας και η επικοινωνία μας με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σεβόμενοι τους λειτουργούς του τύπου, οφείλαμε να κάνουμε τη ζωή και τη δουλειά τους προσβάσιμη και με απλές διαδικασίες, γι' αυτό και επενδύσαμε στις σχέσεις μας με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τις φέραμε στο καλύτερο δυνατόν επίπεδο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους υπεύθυνους των αθλητικών τμήματων, αλλά και σε όλους γενικότερα τους δημοσιογράφους που προσέγγισαν θετικά τις δικές μας προθέσεις και στην πορεία των χρόνων αναπτύξαμε ειλικρινή και σωστή συνεργασία. Δεν αποφεύγουμε την κριτική, αντίθετα την επιδιώκουμε. Ούτε και παρεμβαίνουμε σε οποιαδήποτε προσέγγιση που γίνεται καλοπροαίρετα και τεκμηριωμένα. Ασφαλώς και δεν είμαστε άνθαστοι μέσα σε όλη αυτή τη διαδρομή και η οποιαδήποτε σωστή κριτική μας έγινε ήταν βοηθητική τόσο για να προβληματιστούμε όσο και να βελτιώσουμε τυχόν λάθη και τυχόν παραλήψεις. Παράλληλα, η Ομοσπονδία εξέλιξε και διεύρυνε το πλάνο συνεργασίας με λειτουργούς του τύπου, είτε αυτοί είναι αθλητικοί συντάκτες, είτε φωτογράφοι, μέσα στα πλαίσια βεβαίως των δικών μας δυνατοτήτων. Επιλέξαμε επαγγελματίες του χώρου και φτιάξαμε μια πολύ δυνατή ομάδα, ικανή να ανταποκριθεί σε κάθε πρόκληση. Μια σημαντική καινοτομία ήταν επίσης η δημιουργία νέας πλατφόρμας της Ομοσπονδίας, μέσω της οποίας απλοποιήσαμε τις διαδικασίες και εξυγχρονίσαμε τα δεδομένα. Όλα πλέον γίνονται διαδικτυακά, μέσα στο πλαίσιο του εξυγχρονισμού της Ομοσπονδίας, όπως άλλωστε ήταν η δέσμευσή μας από την πρώτη κιόλας μέρα. Φίλες και φίλοι, μέσω του αθλητισμού μπορεί να δημιουργηθούν ισχυρές συνθήκες στήριξης προς την κοινωνία σε μια εποχή που πολλοί συνάνθρωποι μας έχουν ανάγκη από βοήθεια. Σαν Ομοσπονδία, είμαστε ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένοι σε τέτοια θέματα και τα θέτουμε σαν προτεραιότητα. Και όταν η απόδειξη η δημιουργία του CPF Foundation, ενός ιδρύματος καθαρά φιλανθρωπικού χαρακτήρα και έχει στόχο και σκοπό να στηρίξει συνανθρώπους μας που το έχουν πραγματικά ανάγκη. Η διάθεση για προσφορά προς τον συνάνθρωπό μας είναι διαχρονική και δεδομένη. Μέσα από έργα και πράξεις και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε με ιδιαίτερο ζήλο και αφοσίωση. Ενισχύουμε διαχρονικά φιλανθρωπικά ιδρύματα. Είμαστε δίπλα από συνανθρώπους μας με κάθε τρόπο και έχουμε εξελίξει το δικό μας μηχανισμό για να μπορέσουμε να συνεισφέρουμε ποικιλοτρόπως στην κοινωνία. Σημαντικό στοιχείο στη στρατηγική μας είναι να κάνουμε τους γονείς να νιώσουν ασφάλεια τα παιδιά τους με την ενασχόλησή τους με τον μπάσκετ. Εκτός των άλλων ενεργειών μας, δημιουργήσαμε επίσης το θεσμό της πρέσβυρας για τα δικαιώματα του παιδιού. Ένας ανεξάρτητος θεσμός που εξετάζει οποιαδήποτε παράπονα που αφορούν τα παιδιά και τη συμμετοχή τους στο άθλημα. Να σας διαβεβαιώσω ότι θα ενδυναμώσουμε τις ενέργειες μας σε αυτό το κομμάτι και θα κάνουμε ακόμη πολύ περισσότερα. Η μάθηση και η εκπαίδευση είναι το σημαντικότερο εφόδιο που μπορεί να έχει ο άνθρωπος και δεν θα μπορούσαμε να μην προστατήσουμε και σε αυτόν τον τομέα. Μέσα από τα αναβαθμισμένα εκπαιδευτικά προγράμματα της Ομοσπονδίας και την πολύ καλή και οργανωμένη προσπάθεια που καταβλήθηκε, μπορέσαμε να δώσουμε όλα εκείνα τα εφόδια για να προχωρήσουμε σωστά βήματα οι εμπλεκόμενοι στο άθλημά μας. Στα πλαίσια της δημιουργίας των καλύτερων δυνατών συνθήκων στον τομέα της εκπαίδευσης, αναβαθμίσαμε τη σχολή καλαθοσφαίρισης της ΚΟΚ, ενώ δημιουργήσαμε σε αναβαθμισμένο πλαίσιο τις σχολές προπονητών, διαιτητών, κριτών, με αποτέλεσμα να πετύχουμε την εισδοχή νέων ανθρώπων στον χώρο του μπάσκετ. Η πανδημία του κορονοϊού δημιούργησε την ανάγκη να βρούμε και να εξελίξουμε άλλες μεθόδους μάθησης, με το διαδίκτυο να αποτελεί ένα μεγάλο σύνδεμαχο στην προσπάθειά μας. Για πρώτη φορά, οι σχολές λειτουργήσαν με διαδικτυακά μαθήματα και από την Ελλάδα, με ανθρώπους ψηλού καλαθοσφαιρικού και μορφωτικού επίπεδου, που με την προθυμία και μεγάλη όρεξη στάθηκαν δίπλα στην προσπάθεια και τη στήριξαν με κάθε τρόπο. Παρήχαμε παράλληλα τη δυνατότητα για δωρεάν σεμινάρια στην περίοδο της καραντίνας και συμβάλαμε τόσο στη μάθηση σε σωστά επίπεδα και βάσεις, όσο και στο να περάσει ο κόσμος της καλαθόσφαιρας με επικοδομητικό τρόπο τις πολλές ώρες που ήταν υποχρεωμένος να μείνει κλειστός στο σπίτι. Η τετραετία της παρουσίας μας, φίλες και φίλοι, στα ενία της Ομοσπονδίας κλείνει, έχοντας παραγωγική και ουσιαστική θητεία. Με πράξεις και όχι λόγια, εξελίξαμε και αναπτύξαμε διάφορους τομείς. Εξυγχρονίσαμε την Ομοσπονδία και είμαστε περήφανοι για το έργο που αφήνουμε. Παράλληλα, έχουμε χρέος να συνεχίζουμε να βάζουμε τον πύχη όλο και πιο ψηλά, γιατί είμαστε σε έναν χώρο που οι ανάγκες συνεχώς αυξάνονται, οι προκλήσεις μεγαλώνουν και επιβάλλεται να είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε στο ψηλότερο δυνατό επίπεδο. Η θητεία μας ολοκληρώνεται σήμερα, αλλά το έργο και οι στόχοι μας δεν σταματούν εδώ.
Είμαστε υποχρεωμένοι να δούμε την επόμενη μέρα που μας δημιουργεί τη μεγαλύτερη δυνατή προοπτική που είχε ποτέ το άθλημά μας με τη διεξαγωγή του Ευρωμπάσκετ 2025 στη χώρα μας. Είναι ένα τεράστιο αθλητικό γεγονός που δεν αφορά μόνο την Καλαθόσφαιρα, αλλά όλη την Κύπρο και δηλώνουμε ετοιμότητα να ανταποκριθούμε στο ψηλότερο δυνατό βαθμό. Υπάρχουν όμως και άλλα πολλά που πρέπει να γίνουν και έχουμε θέσει διαφόρων ειδών μακροπρόθεσμους και βραχυπρόθεσμους στόχους. Μερικοί από αυτούς είναι η δημιουργία νέας ιστοσελίδας της Ομοσπονδίας, η αναβάθμιση και ο εμπλητισμός του υλικού του CPFTV, η στόχευση στις αναπτυξιακές ηλικίες μέσω συγκεκριμένων προγραμμάτων που αποσκοπούν στην αύξηση των καλαθοσφαιριστών που συμμετέχουν στα πρωταθλήματά μας, η στήριξη με διάφορους τρόπους των σωματείων για να εξελιχθούν και να λειτουργήσουν σε πολύ πιο επαγγελματικά πλαίσια και ασφαλώς ένας από τους μεγάλους στόχους είναι οι εθνικές ομάδες, όπου φιλοδοξούμε να δημιουργήσουμε τις καλύτερες δυνατές προϋποθέσεις προκειμένου να φτιάξουμε ανταγωνιστικά σύνολα που θα μπορέσουν στο μέτρο του δυνατού να θέσουν τον πύχη πολύ ψηλά. Βάρος θα δώσουμε και στον τρόπο λειτουργίας των σωματείων μας. Θέλουμε να σας δώσουμε όλα εκείνα τα εργαλεία για να μπορέσετε να επιτύχετε το δύσκολο στόχο σας. Υπενθυμίζω ότι τα σωματεία μας είναι τα κύτταρα ανάπτυξης του αθλήματός μας και πρέπει να δούμε όλους εκείνους τους τρόπους που θα σας βοηθήσουν στη δουλειά σας. Βάρος θα δώσουμε φυσικά στο οικονομικό. Το πρόβλημα που καλούμαστε να λύσουμε είναι πώς δημιουργούμε τις συνθήκες για υγιείς και σταθερές οικονομικές συνθήκες στα σωματεία μας, την Basket League και την ίδια την Ομοσπονδία. Πώς δημιουργούμε επαναλαμβανόμενα και σταθερά έσοδα που θα, σας επιτρέψουν να επικεντρωθείτε στην ανάπτυξη και στην ενδυνάμωση του έργου σας. Αυτά επίσης αποτελέσουν μέρος του στρατηγικού πλάνου της Ομοσπονδίας για το 2022-2026 και θα βρούμε τις απαραίτητες λύσεις. Να είστε σίγουροι ότι θα τις βρούμε. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συνεργάτες, όσο και κάποια πράγματα ακούγονται δύσκολα, είναι σημαντικό να υπάρχει συνεργασία, πλάνο, όραμα που θα αποτελέσουν τον οδηγό της επόμενης μέρας, γιατί αν δεν στοχεύσεις ψηλά, θα συμβιβαστείς με κάτι λιγότερο από αυτό που πραγματικά μπορείς να πετύχεις. Πλέον υπάρχει εμπειρία, υπάρχει τεχνογνωσία, τόσο από τα ίδια τα σωματεία, τους προέδρους των σωματείων, τα διοικητικά συμβούλια των σωματείων, όσο και από την ίδια την Ομοσπονδία. Μαζί θα προσπαθήσουμε να εφαρμόσουμε τη στρατηγική τετραετίας και να πετύχουμε τους στόχους που θέτουμε και να πάρουμε τον μπάσκετ, το αγαπημένο μας μπάσκετ, ένα βήμα ακόμη πιο ψηλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Πρόεδρο. Όπως και ο ίδιος προανέφερε, ήταν μια χρονιά που σηματοδοτήθηκε από μια τεράστια επιτυχία για τον κυπριακό αθλητισμό, καθώς η Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρησης έλαβε το χρήσμα από τη FIBA ώστε να διοργανώσει το Ευρωμπάσκετ του 2025. Γεγονός το οποίο αποτελεί ύψιστη τιμή για ολόκληρη την Κύπρο και για όλους όσοι εργάστηκαν για την επίτευξη του σκοπού αυτού. Θα παρακολουθήσουμε στο σημείο αυτό το σχετικό βίντεο. Yes, we are a small island. But our dreams are big, our heart is warm, and our potential immense. We are the birthplace of beauty, where the elements of nature and the passion of our people meet to accomplish wonders. The bridge that connects the sun with the sea, the past with future, east with west. This is the land of diversity. A culture made up of different cultures. The field in which success stories grow and undeniable talent is nurtured. This is where you'll find children playing with champions in the streets of one of the safest countries in the world. We are an island with great people who constantly work harder, move faster, jump higher. A body with eyes focused on fostering the love for the game and a vision to elevate the sport to where it belongs. A nation with players who serve the game by becoming the role models for new generations and plant the seeds of tomorrow. We are a city with huge aspirations. A vibrant community with local temperament and a global mindset. With a clear vision that transforms into ambitious goals. A city with great experience in hosting internationally renowned events. Whose heart is beating in tandem with the rhythm of the game, like a basketball dribbling towards hosting the Eurobasket 2025. And a stadium constructed to build careers, to witness the magic of the game,
to experience the triumphs and learn from the setbacks. In Limassol, Philoxenia is the champion. From the world-class five-star hotels to the crystal-clear Mediterranean waters to the warmest welcome, and champions feel like never before. Here, distances are small, really small, and that's big. From airport to hotel in just 40 minutes. From the hotel to the stadium in just 20. Short distances to cover, big stories to tell, with every A to B being a journey to myths, culture, gastronomy, and much more. When it comes to Cyprus, every small detail makes a big difference. Allow us to prove it on the court. Let's meet on the island. So, the first host for the group faces, the second host actually after Latvia, Cyprus. Καταλαβαίνετε λοιπόν την πρόκληση που έχουμε να αντιμετωπίσουμε και είμαστε σίγουροι ότι και αυτό θα το φέρουμε εις πέρας με πολύ μεγάλη επιτυχία. Λοιπόν, σήμερα βρισκόμαστε εδώ και πριν ξεκινήσουμε τις εργασίες για τη Γενική Συνέλευση για να τιμήσουμε τρεις ανθρώπους για την προσφορά τους στο άθλημα, στην Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρησης, καθώς και στην καλαθοσφαίριση την Κυπριακή γενικότερα. Θα καλέσουμε στο σημείο αυτό κοντά μας τον κύριο Λούι Δημητρίου, τον πρώην πρόεδρο της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρησης, για να τον τιμήσουμε με μια τιμητική πλακέτα τις βραβεύσεις που θα ακολουθήσουν. Θα τις κάνει ο πρόεδρος, ο κύριος Ανδρέας Μουζουρίδης. Πρόεδρε, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Θέλω να ευχαριστήσω τόσο τον Πρόεδρο και το Δικό Συμβούλιο για αυτή την τιμή. Παρόλο το σύντομο πέρασμα μου από την Ομοσπονδία, νομίζω ότι όλοι έχουμε αφήσει κάτι καλό. Και βλέπω και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί αυτή η Ομοσπονδία τώρα έχει όλο το μέλλον μπροστά της. Από το 2018 μέχρι το 2022 σήμερα έχει κάνει τεράστια βήματα. Έχω τρία πράγματα να πω. Πρώτο, η Κύπρος μας την εμπιστεύεται η ΦΥΠΑ απίστευτα και μας δίνει όλες τις διοργανώσεις, χωρίς ενδιασμούς. 2018 είχαμε φέρει τη Γενική Συνέλευση της ΦΥΠΑ με 50 χώρες στο Χίλτο, με πρόεδρο τον Τουρκάιν Ντεμιρέλ. 2022 η μεγάλη επιτυχία της Κύπρου που θα την καταλάβετε όταν έρθει η ώρα το 2025 για το Ευρωμπάσκετ. Θα δείτε, ελπίζουμε την Ελλάδα να αγωνίζεται στην Κύπρο και εκεί θα καταλάβετε πόση σημασία έχει αυτή η προσπάθεια που έχουν κάνει τα παιδιά εδώ όλοι και αξίζει πραγματικά ένα θερμό χειροκρότημα τόσο στον πρόεδρο όσο και στους συνεργάτες του για αυτή την επιτυχία. Είναι τεράστια επιτυχία. Και θα ένα θερμό χειροκρότημα σε αυτό. Ένα τελευταίο και τελειώνω. Πολύ σημαντική επιτυχία. Ο άθλος Αντωνίου είναι διορισμένος στη ΦΥΠΑ, είναι μέλος της ΦΥΠΑ, λαμβάνει μέρος σε αποφάσεις. Αυτή η μικρή η Κύπρος είναι ένας άξιος άνθρωπος και ειλικρινά σας το λέω, τον έχω ζήσει πόσο παθιασμένα δουλεύει και πιστεύω ότι αξίζει ένα μεγάλο μέρος αυτής της επιτυχίας του μπάσκετ και ένα θυμό χειροκρότημα σε αυτόν τον άνθρωπο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, Πρόεδρε, για την τιμή και σας ευχαριστώ όλους. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Πρόεδρε. Είμαι σύντομος. Σύντομότατος, όπως πάντα. Θα θέλαμε να καλέσουμε κοντά μας τον κύριο Στέλιο Μαρκίδη, πρώην Αντιπρόεδρο της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρησης, για τη βράβευσή του.
Απ' την άλλη για τις φωτογραφίες, παρακαλώ. Ένα σύντομο χαιρετισμό και εσείς όπως ο κύριος Δημητρίου, φαντάζομαι. Λοιπόν, καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω το Συμβούλιο του Κεραυνού που μου έδωσε την ευκαιρία να τον αντιπροσωπεύσω στο Διοικητικό Συμβούλιο και να προσφέρω στο προηγούμενο Συμβούλιο για ένα μικρό χρονικό διάστημα και ένα μεγαλύτερο στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο, θεωρώντας ότι οι θέσεις στα Συμβούλια είναι θέσεις προσφοράς. Αποχώρησα πριν να λήξει η θητεία μου για να διαδεχτεί κάποιος άλλος νεότερος από μένα για να συνεχίσει το έργο του Διοικητικού Συμβουλίου. Ευχαριστώ το Διοικητικό Συμβούλιο για τη συνεργασία που είχα μαζί τους όλα αυτά τα χρόνια. Θεωρώ ότι οι όποιες θέσεις εκφραστήκαν είχαν σκοπό την πρόθεση του αθλήματος και πραγματικά είμαι συγκινημένος για την τιμή που μου κάνει το Διοικητικό Συμβούλιο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μαρκίδη. Σειρά έχει ο κύριος Κλεόβουλος Ιωάννου, πρώην μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρησης. Τη βράβευση θα κάνει ο κύριος Χρυσοστόμου, ο πρόεδρος της Ολυμπιακής Επιτροπής. Πάντως είμαι συγκινημένος για απόψε, γιατί δεν περίμενα να... δεν το ήξερα ότι θα με τιμήσουν. Ευχαριστώ πολύ. Όταν αφυπηρέτησα από το σχολείο που είμαι γυμναστής, αμέσως ενταχθήκα στην Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθόσφαιρας και έκανα 12 χρόνια, 10 χρόνια στην ουσία, 10 χρόνια... Είχα συμμετάσχει σε αποστολές στο εξωτερικό και συγκεκριμένα μια χρονιά κερδίσαμε, πιάσαμε και την, ήρθαμε πρώτοι μαζί με τον, εδώ κάτω τον Εγγλέζο. Είμαστε μαζί και κερδίσαμε και ήρθαμε, πιάσαμε το κύπελλο και ήρθαμε στην Κύπρο νικητές. Λοιπόν, ο φίλος ο πρόεδρος, είμαστε χρόνια μαζί, τον ευχαριστώ για την τιμή και θα είμαστε πάντοτε σαν αχιλλέας αγρού, θα είμαστε δίπλα στην Ομοσπονδία να βοηθούμε ό,τι μπορούμε για να ανέβει ακόμα πιο ψηλά η Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθόσφαιρας και ειδικά το μπάσκετ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και τον κύριο Ιωάννη. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να καλέσουμε κοντά μας εκ νέου τον πρόεδρο της Ολυμπιακής Επιτροπής, τον κύριο Γιώργιο Χρυσοστόμου, για να του παραδώσει ο πρόεδρος της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρησης, ο κύριος Μουζουρίδης, το εισιτήριο για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Τα εισιτήρια για τα Ευρωπαϊκά Πρωταθλήματα για το Ευρωμπάσκετ του 2025 και για το Ευρωπαϊκό της FIBA, το 3-on-3.